Το σημερινό μου βίντεο αφορά ασθενείς μεγαλύτερης ηλικίας. Υπάρχει πάντα μια ανησυχία για αυτές τις χειρουργικές επεμβάσεις, αλλά θέλω να σας πω κάτι σημαντικό. Πρώτα απ' όλα, μας ενδιαφέρει η ασφάλεια και η ελαχιστοποίηση του ρίσκου. Οπότε, εξετάζουμε πολύ σοβαρά τη συνοσηρότητα και τη λειτουργική ικανότητα του ασθενή. Δηλαδή, κοιτάμε αν υπάρχουν και άλλες παθήσεις ή αν ο ασθενής αυτοεξυπηρετείται. Πριν από λίγες μέρες, με επισκέφθηκε εκτάκτως μία ασθενής 87 χρονών με μία ανατασσόμενη ομφαλοκύλη. Για την ασφάλεια της ασθενούς, πρότεινα την εισαγωγή της, διέκοψα την αντιπικτική αγωγή της και την προετοίμασα για το χειρουργείο. Η προετοιμασία της ασθενούς διήρκησε 4 μέρες και η ασθενής μία μέρα μετά το χειρουργείο πήρε εξιτήριο. Φυσικά, καθοριστικό ρόλο παίζει και η εκπληκτική ομάδα μας. Το αποτέλεσμα, η κυρία Φρυδερίκη επέστρεψε στην καθημερινότητά της. Να εμπιστεύεστε λοιπόν τον γιατρό σας, όποια και να είναι η ηλικία σας, και να μην φοβάστε.